Δηλαδή το σηκώτη του κάτω να κάνει τον τρόπο να Ωραία, βλέκταμε. Τι, ούτε. Ένας γάιδαρος σε έναν πεδάδι και στο λίγα του κομμένου. Τόγκορ. Εν τούτον στην κοιλία ρατιά. Κάτι γυναίκα πάει σαν εκεί στο πεδάδι, πήγαν να παίρνει νερό. Πήγαν έτσι. Κουμουλιά να έτσι να συζητούνε. Ήταν από κάπου έτσι στην ψωλή. Λέει ένας. Εγώ από ούτε την ψωλή ένα χάτο σίτσικο χωματό όπως να είχα, λέει. Εδώ καλό θα έτωνε. Λέει η άλλη. Τι βαριάσαι μωρέ. Εγώ τεμψώνα είχα, λέει. Κανεί το λέμε. Ένας άλλος λέει. Κορίτσια. Εγώ άσε ψώνιο λίγο να άνθε με ρέα να είχα, λέει. Πολλά καλό θα έτωνε. Έρθε η Χρυσάνα. Η Χρυσάνα, ναι, και λέει. Ούλα, εγώ όλο να ούτε την ψωλή να είχα, λέει. Το καλό θα έτωνε. Ένας γύρος που ακούει στα πηγικά. Λέει, να είσαι καλά Χρυσάνα. Να είσαι καλά κορίτσι. Λέει, γιατί θείο. Εσύ αγγιάζεται. Αούτι θα το γράβαν την ψωλή του χαίτη. Άλλο θα τόσα, άλλο θα τόσα. Από την κομμάτια θα λέει. Τι καηδίνη